Φίλες και φίλοι της πρωτοβουλίας Παράδοξων, χαιρετώ και πάλι. Ένας από τους 7 περίπου χιλιάδες Έλληνες στρατιώτες και αξιωματικούς του 4ου Σώματος Στρατού, το οποίο παρέμεινε από το 1916 έως το 1919 στη Λάγκα Μόης της πόλης Γκέρλιτς στη Γερμανία, στα πλαίσια μιας ιδιότυπης αιχμαλωσίας, ήταν και ο δεκανέας Μιχαήλ Πολυχρονάκης του Εμμανουήλ και της Μαρίας, από τα τοπόλια Κισάμου, Χανίων, Κρήτης. Την ιστορία του 4ου Σώματος Στρατού αλλά και των ηχογραφήσεων περιγράφω με πολλές λεπτομέρειες μέσα από μοναδικές μαρτυρίες και οπτικοακουστικό υλικό που συνέλεξα και συλλέγω από το 2003 στην ιστοσελίδα μου, στο κανάλι μου στο YouTube αλλά και στην ομάδα μου στο Facebook. Τέλη του 2003 παραλαμβάνω ηλεκτρονικά από το Loud Archive του Πανεπιστημίου Humboldt, Βερολίνου, έναν κατάλογο 22 ηχογραφήσεων και 19 αντίγραφα τραγουδιών και λόγου από τους συνολικά 72 δίσκους ελληνικού ενδιαφέροντος, οι οποίοι τότε βρίσκοντος σε διαδικασία ψηφιοποίησης. Ακολουθώντας τις πληροφορίες του καταλόγου, εντοπίζω τον Ηλία Πολυχρονάκη, ανιψιό του Μιχαήλ, τον οποίον επισκέπτομαι στην Αθήνα τα Χριστούγεννα του 2004, συγκεκριμένα στις 28 και 29 Δωδεκάτου, και καταγράφω την μαρτυρία του. Ζωγράφος, μελετητής, ερευνητής της παράδοσης και γενικότερα άνθρωπος ασχολούμενος με τα καλλιτεχνικά, μου ξεδιπλώνει την ιστορία της οικογένειας και του θείου του. Εγώ είμαι ο Πολυχρονάκης Ηλίας. Είμαι γιος του Γιάννη του Πολυχρονάκη, του Εμμανουήλ και της Μαρίας, από τα τοπόλια Κισάμου, Χανίων, Κρήτης. Είμαι ο 4ος αδερφός, είναι ο Μανώλης, αδέρφια μου, ο πρώτος, ο Μιχάλης δεύτερος, που βγήκε το όνομά του για το χατήρι του θείου μου, ο Νίκος ο τρίτος και εγώ ο 4ος, ο Ηλίας είπαμε. Ο πατέρας μας απέφευγε, δεν ήθελε πολλές φορές, γιατί παιδί μου, μη με ρωτάτε γιατί πονεί η ψυχή μου. Ήταν το 5ο παιδί που επέζησε και το μοναδικό. Οι κοπελιές πετάνε όλες μικρές, γύρω στα 20-25 χρονών. Ο θείος μου πήγε στην αιχμαλωσία, γύρισε και πέθανε. Θα πέθανε γύρω στα 29-30 χρόνια θα ήταν. Ο Γιάννης Πολυχρονάκης, αδελφός του Μιχαήλ, ήταν ξακουστός μουσικός της περιοχής. Ξεκίνησε με λαούτο και από το 1950 έπιασε και το βιολί. Έπαιζε και φλογέρα και ό,τι όργανο υπήρχε. Στα τοπικά γλέντια μάλιστα έπαιζε και τραγουδούσε συχνά με τον περίφημο Χάρχαλη. Στα καλλιτεχνικά χνάρια του Γιάννη Πολυχρονάκη και τα 4 παιδιά του, τα ανήψια του Μιχαήλ, του στρατιώτη και κεντρικού προσώπου της ιστορίας μας. Έναν Μιχαήλ, τον οποίο όλοι, συγγενείς και γνωστοί, περιγράφουν σαν έναν υπερβολικά δυνατό νεαρό άντρα, έχοντας όλοι τους να διηγηθούν κάποια ανάλογη ιστορία. Μια δύναμη που καθόλου δεν προειδέαζε το λεβέντικο αλλά αδύνατο παρουσιαστικό του. Ήταν ένα παλικάρι από τις δυνατότερους άντρες των Μουχανίων. Ναι. Πολύ δυνατός, δηλαδή μυϊκή δύναμη. Πολύ μεγάλη μυϊκή δύναμη. Ήτανε φυγόδικος, ναι. Γιατί ήταν ακόμα κριτική πολιτεία. Εκεί λοιπόν αυτός δεν δεχόταν τους ναρμοστείς και ξέρω που ήταν στην Κρήτη του κλπ. Και έτσι είχαν ομάδα, ας πούμε, έπαιζε και λαγούδο, μάλιστα στο χωριό μας έχουμε ένα φαράγγι και από πάνω είναι ο Άγιος Θωμάς. Και την ημέρα του Αγίου Θωμά είναι μετά το Πάσχα ή άλλη Κυριακή του Θωμά. Και παίζανε στο υπαίθριο ένα κλεισάκι εξοχικό και παίζανε και το ωραίο λαγούτο και αυτός και λύρα έπαιζε και βιολί έπαιζε. Αλλά περισσότερο και λαγούτο. Λοιπόν και είπανε έρχεται ο χωροφύλακης. Αυτός σηκώθηκε, όπλησε το όπλο του, το βάλε δίπλα και έκατσε και συνέχισε να παίζει. Οι άλλοι πήγανε παρατηρητές από τα λιατάνια. Στη λίστα των ηχογραφήσεων ελληνικού ενδιαφέροντος σε δίσκους που έλαβαν χώρα την 17η Ιουλίου του 1917
αναφέρεται το όνομά του στην ηχογράφηση ενός δίσκου, ο οποίος είχε αρχιοθετηθεί από τη Φωνογραφική Επιτροπή του Βασιλείου της Προσίας σαν PK 1003. Στον δίσκο περιέχονται 3 ηχογραφήματα. Στα 2 πρώτα παίζει με τη λύρα του και τραγουδά 2 μαντινάδες, ενώ στο τρίτο παίζει μια μινόρε κλίμακα με τη φλογέρα. Also vor der Aufnahme mit Bouzouki, ne? Das ist die mit Lyra, ne? Das ist aus Kreta? Ja. 2003. Πολυχρονάκης. Schon. Mhm. Στο συνοδευτικό έντυπο της φωτογραφίας, της μοναδικής φωτογραφίας από τις ηχογραφήσεις με τους Έλληνες, διαβάζουμε μεταξύ άλλων τίτλος «Ηχογραφήσεις της Φωνογραφικής Επιτροπής κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Έλληνας στρατιώτης με κριτική λύρα. Έτος 1917. Τοποθεσία στρατόπεδο των Ελλήνων. Πρόσωπα Σούνεμαν Γεώργ, προφίλ, και Ντόγεν Βίλχελμ, πλάτη. Abstract. Η Φωνογραφική Επιτροπή επισκέπτεται από το 1915 έως το 1918 175 στρατόπεδα συγκέντρωσης και πραγματοποιεί ηχογραφήσεις λόγου και παραδοσιακής μουσικής. Θιαμπόλη το λέγαμε στην Κρήτη. Φλογέρα δηλαδή. Τη φλογέρα. Καλαμένια. Καλαμένια ή και από ξύλο. Πριν τις ηχογραφήσεις σε δίσκους, μερικές ημέρες νωρίτερα, είχαν προηγηθεί οι ηχογραφήσεις σε κυλίνδρους. Την 1η Εντεκάτου 2014 κάνω μια διάλεξη για το θέμα των ηχογραφήσεων με παράλληλη παρουσίαση ορισμένων από αυτές με το συγκρότημά μου στο Εθνολογικό Μουσείο του Βερολίνου, στα πλαίσια του δρόμενου φωνογραφικά ακούσματα, φωτογραφικά στιγμιότυπα, ηχητικά και φωτογραφικά αρχεία από στρατόπεδα συγκέντρωσης κατά την διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Παρούσα και η Φράου Ντόκτορ Σουζάνε Τσίγκλερ, η πρώην διευθύντρια του μουσείου, ο άνθρωπος που με είχε βοηθήσει να βρω την άκρη του νήματος. Es war
Soldaten während des Ersten Weltkrieges, das 430 griechische Offiziere mit 93 Frauen, 5 Kindern sowie 6.100 Soldaten in einem Kriegsgefangenenlager in Görlitz stationiert worden sind. Während dieser Zeit, 1915 bis 1919, fanden in 175 Kriegsgefangenen Η επιτυχία της εκδήλωσης και ο άρτιος κατά γενική ομολογία τρόπος παρουσίασης κάνει τους υπεύθυνους του δρόμενου να μου παραχωρήσουν τα αντίγραφα και των 70 κυλίνδρων με τις ηχογραφήσεις ελληνικού ενδιαφέροντος, καθώς και τα συνοδευτικά τους έντυπα, αναλαμβάνοντας την καταγραφή και την κατηγοριοποίησή τους. Ο Μιχαήλ Πολυχρονάκης εμφανίζεται σε 3 κυλίνδρους. Στον πρώτο κύλινδρο με κωδικό 684 παίζει με τη λύρα έναν οργανικό πεντοζάλι. Λοιπόν, τότε ήταν και τα λιοτριβιά. Οι φάμπρικες που λέγαμε, λιοτριβιά, που βγάζανε τις ελιές. Με την πέτρα. Με την πέτρα, 2 πέτρες και γυρίζανε, ύστερα πέραν τα βάνε μέσα σε σάκους, τα λέγανε τορβάδες, τα λέγαμε εμείς, είχαν το πιεστήριο και βάζανε τους τορβάδες απάνω. Και το κάνανε κάτι τέτοια γύρω-γύρω, κάτι σε σχήμα τέτοιο, έτσι ήταν αυτά, και το πιάνανε το χέρι και έσαι. Μετά βάζανε ένα ξύλο με μια αγούμενα, δηλαδή με ένα σειρματόσκηνο, σε ένα ξύλο που ήταν μέσα στο, ήταν ένα τέτοιο πράγμα, και μπαίνε το ξύλο εκεί και είχε καρφωμένο εδώ ένα τεράστιο τόσο κυπαρίσι και είχε 2 ξύλα έτσι, δηλαδή ήταν αυτό το πράγμα και ήταν ψηλό μέχρι το ταβάνι και είχε από εδώ ένα πασούλι που λέγανε, από εδώ και από εκεί ένα πασούλι. Και πιάνανε 2 από εδώ και από εκεί και πιάνε από μακριά και βάζανε σε ένα στο ξύλο το μεγάλο που ήταν γύρω στα 3,5 μέτρα και είχε τη γούμενα και την ενώνανε με το νεργάτι που λέγεται, και μπαίνανε στα πασούλια και εσπρώχνανε
Έτσι, αυτή την έκαναν. Ναι. Και εκεί τώρα βάζανε στοίχημα. Για να στύψουν. Ναι, και πηγαίνανε 3 ή 4 στροφές έκανανε για να στιφτεί, να πιεστούν οι ντορβάδες στα με τις ελιές, ναι. Να βγει το λάδι. Έβαλαν σύνια ποιος θα το πάει μόνος του την τελευταία. Δηλαδή πρώτη πήγανε όλοι μαζί 4, δεύτερη την τρίτη. Αν πηγαίνανε 4, αν πηγαίνανε 2 και βάλανε 3, εν τω μεταξύ ποιος μπορεί να την πάει μόνος του την τελευταία της φάμπρικας, λέγανε. Την πιο δύσκολη. Την πιο δύσκολη, τελευταία στροφή. Λοιπόν, μπαίνει μοναχός το θείος μου, με μοναχός του και πήγε την τελευταία. Οι άλλοι τώρα, για να τον πειράξουν και για αστεία, του λένε «Α, είχαμε κάνει λάθος και είχαμε πιο λίγες πάει». Είναι η πρώτη τελευταία αυτή. Είναι η πρώτη τελευταία. Και θυμώνει και αρπάζει το πασούλι και το γύρισε σαν το... και έκοψε 4 ντορβάδες. Εκεί που στιβόντουσαν έκοψε 4 ντορβάδες, ήταν σαν όπως το γρανίτης, τόσο στο πάχος με το περιεχόμενο. Και κόπηκε από την πολλή πίεση και έσπασε. Σκίσταν τα φάκελα αυτά που είχαν μέσα. Γιατί αυτό είναι από τρίχια, από κατσίκας τρίχα και είναι τόσο δυνατός. Και αγέροχος σου λέω ήταν πάντα αλεβέντης. Και έπαιζε και ωραίο λαγού του. Μάλιστα όταν γύρισε. Στον δεύτερο κύλινδρο, τον 685, τον ηχογραφούν να παίζει και να τραγουδά έναν συρτό και μάλιστα 2 φορές. Μία με έμφαση στην ηχογράφηση της λύρας και μία με έμφαση στην ηχογράφηση της φωνής. Είναι η Μάνα που θα ηχογραφήσει και πάλι σαν πρώτο τραγούδι στο δίσκο με κωδικό PK1003. Ένας ελληνιώτικος συρτός που η μαντινάδα του λέει «Μάνα κι αν είσαι μάνα μου, είμαι κι εγώ παιδί σου. Στα ξένα που βρίχνουμε, στείλε μου την ευχή σου». Στην τουρκοκρατία ήταν ο πύργος στις Βουκολιές. Οι Βουκολιές είναι πάνω από το Μάλεμε, από τον Ταυρονίτη, πιο πάνω το κεφαλοχώρι, σαν κομμόπατα τότε οι Βουκολιές, και είχαν ταμπουρωθεί εκεί στον πύργο εκεί οι Τούρκοι, και ήρθε δική μας, ο παππούς μου και άλλοι που ήταν αντίον των Τούρκων, πήγαν και τους ενοχλούσαν, και εκεί βέβαια πήρε μια σφαίρα
σε κάποιο σημείο του ποδιού του παππούς μου και έγινε τότε γιατρούς όπως είχαν. Τέλος πάντων του φτιάξαν το πόδι του και το πόδι του έδεσε διπλό και ήταν μια πιθαμή κοντύτερο το ένα του πόδι. Του παππού μου τώρα, του Πολυχρονανόλη. Ναι. Ο οποίος παππούς μου είχε τη Στελιανή, την κόρη, την Ελένη, τη Δέσποινα, το Μιχάλη και το Γιάννη τον πατέρα μου. Ο πατέρας ήταν γεννημένος το 1904. Ναι. Το 1904, στα 97. Ήταν μικρότερος αδελφός. Ναι, ο μικρός. Στα 97 λοιπόν έκαναν στις Βουκολιές, κυκλώσανε τους Τούρκους στον πύργο. Στα 1897 εκεί χτυπήθηκε ο παππούς μου, ο οποίος μάλιστα έφτιαξε μόνος, ήταν καλός ψάλτης, έψαλε και εκείνος και είχε πάρει ξύλο σικιάς ξερό που είναι πορόδες και ελαφρό και είχε φτιάξει, λαξεύσει μάλλον, ένα ορθοπαιδικό παπούτσι το οποίο φορούσε για να καλύψει τη διαφορά του ύψους του που έλειπε από το πόδι του. Ο παππούς μου βέβαια, ο παππούς μου πρέπει να πέθανε περίπου στο 24 μάλλον, ο παππούς μου στο 24, 25, 24 εκεί πρέπει να πέθανε. Στον τρίτο κύλινδρο με κωδικό 686 ηχογραφεί τον συρτό «Όταν εσένα δεν θωρώ». Μια ηχογράφηση που επαναλαμβάνεται σαν δεύτερο κομμάτι στον δίσκο PK1003, καθώς επίσης και τις κοντιλιές «Μιλιά» και «Αν θέλεις να αγαπιούμαστε». Άχι, βάστα κοπελιά μου, μίλια, μιλιά μου, μίλια μου, μίλια μου, ρόδαρα μου, μίλια μου, ρόδαρα μου, μίλια μου, ρόδαρα μου. Άχι, μίλια μου, ρόδαρα μου, και εσύ τα πούτα μάρανε στα φύλλα της καρδιάς μου. Γεια σου Μιχάλη Περιστώνη το Κολιανέ. Άχι, άχι, βάστα κοπελιά μου, άχι, αν θέλεις να αγαπηθούμαστε κρυφά από τους γειτόνους, κρυφά από τους γειτόνους, αμάν, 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 θα λέμε μιλιά στην πόρτα σου να κρύβω με τους κλόνους, τραλαραλαραλα. Είχε ένας, τον έφτασα εγώ μπάρμα τακτικός από το Βλάτος, από το πόλιο πιο πάνω. Έφερε από την Αμερική ένα λαγούτο και έγραφε Σταθόπουλος 1900 τόσο. Δηλαδή τα πρώτα έτη του 1906-1905 τέτοιο Σταθόπουλος έγραφε το λαγούτο, το οποίο είχε ακόμα κάσει αδερφός μου από την Αμερική. Έφερε ο τακτικός, ο γέρο τακτικός. Έχει πεθάνει τώρα καμιά 15 χρόνια. Το είχε φέρει και το αγόρασε, πήρε ο θείος μου και ο πατέρας μου από τον παπά Βασίλη τον Πλαβάτζινας. Και εκείνος πρέπει να ήταν λίγο μεγαλύτερο, σαν την ηλικία του, λίγο μεγαλύτερος ήταν από το μπάρμπα μου, πρέπει να το πω Βασίλης, και πήρε τότε 1.000 εκείνη την εποχή, δανεικό, και αγόρασε το λαγούτο, το οποίο λαγούτο το έχει φέρει από την Αμερική, μάλιστα δεν είχε αυτές τα στριφτάλια που στρίβουν τώρα τα σημερινά, αλλά είχε ξύλινα σαν του βιολιού. Λέτε που κουρδίζεται. Που κουρδίζει το λαγούτο αυτό, αλλά μετά κάποτε πιέστηκε και βάλαμε πλάτες από εδώ και από εκεί και το είχε αδερφός μου Νίκος. Όταν εσένα δε θωρώ, αδύνατον εφός μου, να με παρηγορήσουνε οι πιο όμορφες του κόσμου. Τραγουδώντας ο Μιχαήλ Πολυχρονάκης το 1917 αυτή τη μαντινάδα, εξέφραζε τον έρωτά του για μια κοπέλα που αγαπούσε στην Κρήτη. Αν και χρόνια φευγάτος, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά της και δίχως νέα της, η αγάπη του για αυτήν και η ελπίδα να την ξαναδεί κάποια στιγμή και να την κάνει γυναίκα του δεν είχε χαθεί. Όταν εσένα δε μπορώ, αχι που
Μάνα, μάνα, με παρηγορεί, να με παρηγορήσουνε. Να με παρηγορήσουνε, οι εμορφές του κόσμου. Βέβαια ήρθε, στενοχωρέθηκε που είχε παντρευτεί η κοπελιά του, μάλιστα είχε στο μάλιχερ που είχε λαξεύσει το κοντάκι και τη φωτογραφία της μέσα. Πώς την έλεγα την κοπελιά? Δεν θυμάμαι. Ο πατέρας μας απέφευγε. Γυρνώντας από τη Γερμανία αρχές του 1919, μαθαίνει πως η αγαπημένη του έχει παντρευτεί άλλον και πεθαίνει από τον καημό του, μετά από 3-4 χρόνια, αφού ούτε η παροιμιακή δύναμή του μπορεί να τον κρατήσει πλέον στη ζωή. Τελικά, μαζί με την θωριά της αγαπημένης του, χάνεται για τον Μιχαήλ και κάθε λόγος ύπαρξης. Η ερωτική μαντινάδα του, τραγούδι πλέον στα χείλη του χορού, συνοδεύει την τελευταία σκηνή γράφοντας τον επίλογο στην προσωπική του τραγωδία. Το 2023, 106 χρόνια αργότερα, ένας άλλος Μιχάλης Πολυχρονάκης, μουσικός, συνθέτης, οργανοποιός και μακρινός συγγενής του Μιχαήλ, ηχογραφεί τα τραγούδια του για το τρίτο CD της ανεξάρτητης παραγωγής μου με τίτλο «Μουσικός χρονοχώρος», όπου σε κάθε ηχογράφηση του 1917 αντιστοιχεί μία σημερινή διασκευή της. Όταν εσένα δε φορώ, όταν εσένα δε φορώ, όταν εσένα δε φορώ, αδύνατο νεφός μου, αδύνατο νεφός μου. Να με παρηγορήσουνε, να με παρηγορήσουνε. Να με παρηγορήσουνε οι όμορφες του κόσμου, οι όμορφες του κόσμου.